Τρελοκομείο, τρελοκομείο. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε το πώς μπορείς... Ναι, ψυχή μου. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε... Εδώ, ναι. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς πληρώνω τις συνδρομές μου μέσα από το iCloud. Και θα δούμε ποιες είναι οι συνδρομές οι οποίες εγώ πληρώνω. Κάθισα, τα έβαλα κάτω για να κάνω το βίντεο και πραγματικά δίνω ένα τρελό ποσό σε συνδρομές και δυστυχώς στη σήμερον ημέρα είναι λίγο μονόδρομος, καθώς όλες οι εταιρείες οδεύουν προς εκείνη την κατεύθυνση. Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε τις πληρωμές που εγώ κάνω και πώς εγώ τις πληρώνω. Γενικότερα, να σας πω λίγο ότι με έχει βολέψει πάρα πολύ ο τρόπος που γίνεται μέσω του iCloud. Οπότε γι' αυτό και πιο πολύ, επειδή είναι Apple content περιεχόμενο, το έβαλα μέσα σε βίντεο Κυριακής για να σας δείξω. Αλλά και λίγο πολύ να συζητήσουμε για τις συνδρομές τις οποίες πληρώνουμε μέσα στον μήνα. Πώς είναι τόσο τραγική αυτή η κατάσταση που έχουμε φτιάξει και πώς είναι δυνατόν να γλιτώσουμε, όχι απαραίτητα να γλιτώσουμε. Θα είναι λίγο πολύ η φάση το ότι όταν είδα το τι πληρώνω, άρχισα να κόβω και συνδρομές. Και πραγματικά, αν τα βάλεις κάτω, είναι ένα τρελό ποσό μέσα στον μήνα το οποίο δίνεις και πληρώνεις άδικα σε συνδρομές, γιατί ίσως και να μην τα χρειάζεσαι όλα αυτά που σου παρέχουν. Και στο σημερινό βίντεο θα δούμε και 2-3 τρόπους για να γλιτώσεις ενώ δεν χάνεις την υπηρεσία. Εύκολο. Θα το δούμε πώς. Ανοίγω λοιπόν screen recorder πρώτα απ' όλα, πριν μπούμε στη διαδικασία να σας πω ποια είναι τα λεφτά που εγώ πληρώνω σε συνδρομές, και πάμε λίγο να δούμε πρώτα απ' όλα στις ρυθμίσεις. Εάν εγώ πάω στις ρυθμίσεις και πάω εκεί που λέει λογαριασμός, έχω να σας πω ότι παλιότερα ήμασταν σε οικογενειακή χρήση μαζί με τους γονείς μου. Είχαμε κάνει ένα οικογενειακό, ήταν επάνω στον έναν από τους 5 που ήμασταν μέσα ουσιαστικά στο οικογενειακό και μοιραζόμασταν τις εφαρμογές που έχει ο καθένας. Κάποια στιγμή όμως άρχισε να γεμίζει το iCloud, είχαμε φτάσει στα 2 τέρα και η φάση ήταν λίγο ότι εγώ ήμουν σαν το μαύρο πρόβατο, μου ζητούσαν να σβήνω συνέχεια πράγματα και ήταν και ένας λόγος κιόλας που σε εισαγωγικά τα μάζεψα και έφυγα και πήγα και έκανα δικό μου iCloud και πάλι πληρώνω και έχω 200 GB τα οποία είναι ήδη γεμάτα τίγκα και μάλλον θα πάω στα 2 τέρα. Η αναβάθμιση που θα κάνω στα 2 τέρα θα είναι 9,99 τον μήνα. Οπότε θα πούμε ότι ένα δεκάρικο τον μήνα θα είναι το iCloud που θα γίνει αναβάθμιση. Αν και μπορεί να κάτσω να το αδειάσω κιόλας λίγο πολύ, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, οπότε βλέπετε ότι έχει γίνει και έχει απετύχει και το εφητρικό αντίγραφο, οπότε θέλω χώρο στο iCloud. Εάν κατέβω λίγο πιο κάτω, βλέπετε ότι μαζί με το iCloud έχω τις δυνατότητες του iCloud Plus. Από τα 200 GB και πάνω, πλέον είσαι iCloud Plus χρήστης και έχεις κάποιες έξτρα δυνατότητες. Οι έξτρα δυνατότητες αυτές ποιες είναι? Είναι η διαχείριση προγράμματος του iCloud Plus, φυσικά που το έχεις σε όλα τα τις προηγούμενες εκδόσεις iCloud, και έχεις μετά οικογενειακό sharing, εάν θέλεις να το ξεκινήσεις, να βάλεις ένα μέλος ακόμα στο δικό σου iCloud. Μπορείς να κάνεις απόκρυψη email για 5 διευθύνσεις, για εσένα και για τα υπόλοιπα 4 μέλη που θα είναι μέσα στην οικογένεια. Έχεις την ιδιωτική μεταγωγή και το προσαρμοσμένο email. Μπορείς δηλαδή να φτιάξεις ένα δικό σου προσαρμοσμένο email για να μπορείς να στέλνεις email για να αποπρακτογραφείς ουσιαστικά το email σου, να μην το δίνεις στον ένα και στον άλλο. Και η ιδιωτική μεταγωγή, φυσικά, που την έχουμε κάνει βίντεο, που το βίντεο λέγεται πώς να είσαι νόμιμο παράνομος. Με την ιδιωτική μεταγωγή μπορείς να πας να το τσεκάρεις και αυτό, που είναι γενικότερα περισσότερες λεπτομέρειες για αυτό το πράγμα. Οπότε γενικότερα είναι το iCloud Plus μια συνδρομή που εγώ πληρώνω. Εάν πάω πίσω, βλέπετε ότι κάτω, στο πρώτο κουτάκι, ρε παιδί μου, που σου δίνει, σου λέει κάτω συνδρομές. Εάν εγώ το πατήσω και μπει μέσα στις συνδρομές που εγώ έχω, αυτή τη στιγμή έχω μία συνδρομή ανενεργία και μία ανενεργή. Η ανενεργή είναι το CapCut, το οποίο έκοψα 6 Απριλίου όταν συνειδητοποίησα το πόσα λεφτά δίνω σε συνδρομές. Το CapCut είναι μια εφαρμογή γενικότερα που κάνω πάρα πολύ μοντάζ και τη χρησιμοποιώ στην καθημερινότητά μου, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν μια συνδρομή την οποία χρειαζόμουν για να την έχω. Είναι γενικότερα το πρόσωπο, δίνει περισσότερες δυνατότητες, αλλά στο free επίσης έχει ακραίες δυνατότητες, οπότε δεν το χρειάστηκα και το έκλεισα. Η αμέσως επόμενη συνδρομή που έκανα 4 Αυγούστου είναι το YouTube Premium, που είναι στα 10,99, που κινδυνεύει να κοπεί και αυτή, γιατί έβαλα κάτω τα ποσά όπως σας είπα και λίγο που πέσαν τα μαλλιά, τα λίγα που μου έχουν μείνει. Κρατάμε μια συνδρομή που είναι ενεργεία, το iCloud, το οποίο iCloud δίνω 2,99, δίνω στο iCloud Plus, 10,99 δίνω στο YouTube Premium, το οποίο είδατε πόσο easy και εύκολα πληρώνεται κατευθείαν. Καταρχάς, να σας πω ότι έχω βάλει μέσα την PayPal μου, μέσα στις πληρωμές. Αν πατήσω πληρωμή και αποστολή, έχω βάλει μέσα κάρτα η οποία δεν είναι επαληθευμένη.
και έχω μέσα για πληρωμές την PayPal μου, την κλασική, οπότε εδώ βλέπετε όλες τις μεθόδους πληρωμής που έχω. Έχω ενεργοποιημένη μέθοδο πληρωμής το Apple Pay, το οποίο Apple Pay παίρνει κατευθείαν από το πορτοφόλι. Οπότε αν θέλω να πληρώσω κάτι, πληρώνω μέσω Apple Pay. Οπότε είναι πολύ βολικό για να μην βάλετε μέσα κάρτες δικές σας μέσα στο iCloud αν δεν θέλετε η δική σας PayPal και μπορείτε να βάλετε το Apple Pay. Οπότε αν προσθέσετε μια κάρτα μετά στο wallet, θα πληρώνετε μέσω Apple Pay και θα χρεώνει την κάρτα σας χωρίς να υπάρχει η κάρτα σας μέσα στις πληρωμές της Apple. Θα παίρνει δηλαδή άδεια το Apple Pay για να πληρώσετε. Θα σας ρωτάει, θέλετε να πληρώσετε αυτή την εφαρμογή μέσω Apple Pay? Μόλις πατήσετε εσείς double tap ουσιαστικά στο κόπο που ενεργοποιείτε για να δεχτείτε την πληρωμή, θα χρεώνει την κάρτα σας το Apple Pay κατευθείαν. Είναι πολύ βολικό γενικότερα για να μην προσθέσετε κάρτα ουσιαστικά μέσα στην Apple όπως εγώ έκανα και τη Visa την έχω σβήσει πλέον γιατί δεν τη χρειάζομαι. Αφήνω λοιπόν αυτές τις δύο εφαρμογές οι οποίες είναι μέσα στο iCloud, γιατί είναι κάποιες εφαρμογές, αν ουσιαστικά κάνεις συνδρομές τώρα μέσω του κινητού σου, θα πηγαίνουν όλες οι συνδρομές εκεί σε εκείνο το καλάθι μέσα και θα βλέπεις όλες τις συνδρομές τις οποίες έχεις ομαδοποιημένα, που είναι πάρα πολύ βολικό. Έχω κάποιες συνδρομές όμως που τις έχω αγοράσει είτε από Windows υπολογιστή είτε από άλλον τρίτο, ρε παιδί μου, ας πούμε το Netflix, ήταν το οικογενειακό αποπληρώνημα που το πλήρωναν οι γονείς μου και μετά όταν το πήρα μου άρεσε να το πληρώνω εγώ και τους είπα ότι ξέρετε τι, το Netflix θα παίζει στη δική μου τηλεόραση και από εκεί και μετά σε κινητές συσκευές δικές σας να κάνετε share screen γιατί έχω μέσα τα δικά μου και εσείς δεν βλέπετε και κουτουλού. Ουσιαστικά είναι στο email των γονιών μου. Είναι σε ένα email δηλαδή τότε που είχαν αυτοί, κωδικό τότε που είχαν αυτοί. Οπότε απλά πήρα εγώ το πληρώνω, έχω βάλει μέσα τη δική μου κάρτα και το έχω στη δική μου τηλεόραση. Επειδή το Netflix ξέρετε πως έχει αλλάξει τώρα τελευταία. Και δεν μπορείς να το έχεις σε οποιαδήποτε τηλεόραση θέλεις πλέον. Μπορείς να το έχεις όμως σε οποιαδήποτε κινητή συσκευή. Και οι δικοί μου κάνουν share screen στην τηλεόραση και βλέπουν. Εγώ το έχω στη δική μου τηλεόραση για πιο μεγάλη ευκολία. Το οποίο και αυτό θα μπορούσα να κόψω και να μην δίνω τα 13,99 που δίνω το μήνα. 13 ευρώ νομίζω είναι. Τον μήνα για να πληρώνω το extra Netflix. Και θα σας πω τρόπους τώρα, μείνετε μέχρι το τέλος, για να μην πληρώνετε ούτε Netflix, Disney Plus και όλα αυτά. Ανοίγω λοιπόν τις σημειώσεις που έχω γράψει. Θα σας έχω δίπλα το σύνολο, θα σας γράψω το πόσο πληρώνω ή το πόσο πλήρωνα ουσιαστικά καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου σε συνδρομές, βασικά καθ' όλη τη διάρκεια του μήνα σε συνδρομές, γιατί οι συνδρομές είναι μέσα στο μήνα πολλές, και θα σας πω ποιες έχω κόψει τελικά προς το τέλος του βίντεο. Πλήρωνα λοιπόν Netflix. Το Netflix λοιπόν το πλήρωνα τα 13,99, 12,99 πόσο είναι, 13 ευρώ θα πούμε χοντρικά, τόσο νομίζω είναι. 13 ευρώ το μήνα ουσιαστικά το Netflix, το οποίο πλήρωνα. Βάζουμε συν το iCloud και το YouTube Premium που σας είπα στην αρχή του βίντεο. Μετά έχουμε το Adobe. Τη suite της Adobe γενικότερα τη χρειάζομαι για τη δουλειά μου, είναι το δεξί μου χέρι. Ξέρετε λίγο πολύ Photoshop και πως έχει και όλα αυτά. Illustrator, After Effects, Premiere και Audition και όλα τα προγράμματα της Adobe είναι ουσιαστικά μονόδρομος κατά τη διάρκεια. Θα αλλάξουμε πλευρό. Άντε, μια χαρά. Είναι ουσιαστικά μονόδρομος γιατί το χρειάζομαι για τις δουλειές που εγώ κάνω. Συστάθηκε. Κάτσε εδώ δίπλα. Μπράβο το αγόρι. Τη σουίδα της Adobe όμως την πληρώνω μέσω τουρκίας. Οπότε είναι φθηνά. Αντί να δίνω 70 ευρώ το μήνα που θα έπρεπε να δίνω στη σουίδα της Adobe, κάνω και εγώ τα στραβά μάτια, το πληρώνω μέσω τουρκικού email και δίνω γύρω στα 8 ευρώ το μήνα. Ναι. Οπότε βάζουμε Adobe 8 ευρώ το μήνα. Είναι η μικρή συνδρομή και δίνω 8 ευρώ το μήνα. Αμέσως μετά πηγαίνουμε στο CapCut, το οποίο έκοψα, το οποίο ήταν στα 7,99 τον μήνα. Το βάζω και αυτό μέσα για να δείτε πώς είναι το συνολικό, όπως είπαμε. Το Spotify που πλήρωνα, αλλά και αυτό το έκοψα γιατί θα σας πω. Οπότε βάζουμε και Spotify που το είχα για να βάζω τραγούδια στα live stream, για να μπορώ να το χρησιμοποιώ, που νομίζω ήταν γύρω στα 4 ευρώ το μήνα, αν δεν κάνω λάθος. Θα δω τις τιμές πόσο είναι ακριβώς και θα σας χτυπάω εδώ πέρα. Μετά είχαμε το Disney Plus, το οποίο και αυτό έκοψα γιατί θα σας πω πώς έγινε και το έκοψα, γιατί και αυτό το πλήρωνα που βλέπανε τα αδέρφια μου Disney Plus, οπότε τους πλήρωνα και το Disney Plus, το οποίο ήταν και αυτό γύρω στα 8 με 9 ευρώ το μήνα. Το βάζω και αυτό εδώ πέρα δίπλα. Μετά έχουμε F1 TV που έχω ένα πάθος, έναν έρωτα, αλλά το πληρώνω δια 2 με ένα φίλο, οπότε αντί για 50 ευρώ το χρόνο που δίναμε, δίνω 25 και 25 εκείνος, οπότε το έχουμε μοιράσει. Οπότε βάλτε πόσο είναι 25 δια 12 που είναι οι μήνες του χρόνου, οπότε υπολογίζετε λίγο πολύ. Βέβαια δεν βγαίνει ακριβώς έτσι, γιατί η φόρμουλα κάποιους μήνες μέσα στον χρόνο δεν παίζει, οπότε είναι γύρω στους 9 με 10 μήνες περίπου που ουσιαστικά πληρώνεις, αλλά ας βάλουμε 12 για να πέσουμε χοντρικά μέσα. Μετά, γιατί έκοψα το Spotify, γιατί πήρα το Artist. Το Artist είναι ουσιαστικά μία εφαρμογή, όχι εφαρμογή ακριβώς, μία σελίδα την οποία πληρώνω για να έχω free μουσική στο YouTube. Επειδή γενικότερα έχω θέμα με τα copyrights
Πλήρωσα λοιπόν αυτό. Αυτό κοστίζει 12 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος, τον μήνα το Artist, για να μπορώ να πληρώνω εύκολα και easy peasy αυτά. Μετά πηγαίνουμε, έχω Google Drive 2 τέρα, το οποίο διαμοιράζω μαζί με την αδερφή μου. Έχει ο καθένας από 1 τέρα, αν και έχει κατάληψη η αδερφή μου και έχει πάρει όλο τον χώρο, αλλά δεν το πολύ χρησιμοποιώ. Το οποίο και αυτό το πληρώνω μέσα Τουρκία. Και ουσιαστικά μπορώ, αντί να πληρώνω τα 20 ευρώ, 30 ευρώ που δίνει για τα 2 τέρα η Google, να δίνω ένα ποσό των 80 λεπτά, οπότε βάζω και αυτό γιατί πληρώνω, όπως είπαμε, τη φθηνή συνδρομή. Τη φθηνή. Οπότε δίνω γύρω στα 80 λεπτά. Και μετά έχουμε φυσικά το Cosmote TV που το πληρώνω και έχω το Cosmote TV, το οποίο και αυτό το έχω δώσει στους γονείς μου και έχουν και αυτοί και τα αδέρφια μου και έχουν και αυτή την πρόσβαση στο Cosmote TV. Και δίνω γύρω στα 9 ευρώ το μήνα γιατί έχω το Movie Pack, το οποίο για αρκετό καιρό είχα το Enter και μου είχαν δώρο μέσα το Cinema. Και για 5 χρόνια, ενώ ήταν κανονικά ένα χρόνο, το πλήρωνα και είχα μαζί και Cinema, αλλά τελικά το κατάλαβαν και μου το αλλάξανε. Και πλήρωνα και το Game Pass φυσικά, που ήταν και αυτό ένα ποσό τον μήνα για να παίζω Forza και να παίζω και κάποια άλλα παιχνίδια που έβγαζε το Game Pass, το οποίο έκοψα γιατί δεν παίζω πλέον παιχνίδια, δεν έχω χρόνο. Αυτές είναι οι εφαρμογές οι οποίες πλήρωνα. Αυτή τη στιγμή έχω κρατήσει μόνο Netflix, τη σύντα της Adobe, το YouTube Premium, το F1 TV, καθώς όπως σας είπα το πλήρωνα μαζί με έναν ακόμα, το Artist, το Google Drive, το iCloud και το Cosmote TV. Και πλήρωνα και Twitch Prime και το έκοψα που ήταν 5 ευρώ το μήνα, 4,99. Οπότε πληρώνω αυτή τη στιγμή 8 από τις 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Πληρώνω 8 συνδρομές που πλήρωνα τον μήνα. Πείτε μου κάτω στα σχόλια, εσείς πληρώνετε συνδρομές και αν ναι, ποιες πληρωμές κάνετε εσείς, ποιες συνδρομές δηλαδή έχετε. Τώρα να σας πω, έκανα επίσης, θα μπορούσα να κόψω και το Netflix γιατί έχω βάλει το Streamio. Εάν θέλεις περισσότερες πληροφορίες για το Streamio, πες μου κάτω στα σχόλια να σου πω πώς μπορείς και εσύ να το εγκαταστήσεις. Έχω κάνει βίντεο, δεν έκανα εδώ βίντεο γιατί μου το ρίξανε, όπως έκανα και βίντεο στο TikTok και εκεί μου το ρίξανε. Υπάρχει το βίντεο στο Instagram, πες μου να στο στείλω, να το βρεις και εσύ. Το οποίο Streamio τι είναι, μπορείς να έχεις Netflix, Disney+, Amazon Prime, HBO, όλες τις πλατφόρμες που παίζουν ταινίες, σειρές και Apple TV, τις πάντες όλες, σε μία σελίδα δωρεάν. Οπότε, εάν θέλεις να το δεις, πες μου πώς γίνεται. Πες μου δηλαδή να σου στείλω το linkάκι να το βρεις. Αυτές λοιπόν είναι οι εφαρμογές που ο Ντίμι Τζο πληρώνει γενικότερα μέσα στον μήνα. Αυτά τα λεφτά δίνω εγώ για τις συνδρομές μου. Μπορούσα να κόψω και το Netflix, απλά στο σπίτι έχουμε έναν ενδιασμό. Οπότε μου λέει δεν θέλω, δεν με βολεύει το Streamio, με κουράζει, με κάνει, με ράνει, επειδή έχει λίγο μια διαδικασία για να το συνδέσεις και είναι λίγο δύσκολο αν δεν είσαι λίγο γκατζετάκιας. Οπότε το Netflix ανοίγεις, πατάς, κάνεις. Οπότε το Netflix θα μπορούσα και αυτό να το σβήσω σαν συνδρομή για να μην την έχω μέσα στο μήνα, αλλά έχω ρίξει ένα πολύ μεγάλο ποσό και με τις τσασιές που έχω κάνει μέσω Τουρκίας, για να μπορώ να έχω φθηνότερες συνδρομές, γιατί αλλιώς θα πλήρωνα επίσης ένα 70-80 το μήνα που ήταν η Adobe, που είναι τρελό το ποσό αυτό. Επίσης θα πλήρωνα ένα τρελό ποσό και για Google Drive, το οποίο μάλλον θα έκοβα κιόλας αν το πλήρωνα κανονικά, δεν θα το είχα καν. Αλλά είναι ένα πολύ καλό iCloud γρήγορο που το έχει σε όλες τις συσκευές, κοινόχρηστο και όλα αυτά, και είναι πολύ βολικό γιατί είναι κάτι το οποίο μπορείς να χρησιμοποιήσεις πολύ εύκολα, παιδί μου, από το να έχεις οποιαδήποτε άλλο iCloud. Επίσης, αν έχεις οποιαδήποτε άλλο cloud. Επίσης, το iCloud δεν είναι τόσο βολικό γιατί κάνεις πιο πολύ κοινή χρήση, οπότε δεν μπορείς. Κάνεις κοινή χρήση στα δικά σου δεδομένα και κάνεις δικό σου εφεδρικό αντίγραφο. Και αν το μοιράζεσαι, γεμίζει πολύ γρήγορα γιατί γίνεται ένας χαμός με τις φωτογραφίες. Οπότε το οικογενειακό λίγο δεν το προτιμώ τόσο πολύ. Οπότε αυτά λίγο πολύ. Οπότε υπολογίζεται το ποσό που έδινα με το ποσό που δίνω πλέον. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έχω ρίξει κατά πολύ τα έξοδα τα συνδρομητικά. Γενικότερα είναι ένα κακό το οποίο αναγκαστικά συμβαίνει. Δεν γίνεται να μην δεν πληρώνεις συνδρομές ή δεν γίνεται να μην έχεις κάποια βασικά πράγματα τα οποία θέλεις. Θα μου πεις ότι μπορείς να τις περιορίσεις, ναι, αλλά σε τι βαθμό. Δεν γίνεται να μην δεν έχεις καμία συνδρομή, γιατί δεν γίνεται να μην δεν έχεις κάποιες από αυτές τις εφαρμογές να τις χρησιμοποιείς. Όπως είπαμε, το Streamio λίγο πολύ διορθώνεται το πράγμα. Οι περισσότεροι έχετε Disney Plus, να έχετε κανένα Apple TV, να έχετε κανένα Netflix ή όλα αυτά. Οπότε με το Streamio λίγο πολύ εξομαλύνεται αυτή η κατάσταση. Επίσης υπάρχει και το Kodi που είναι κάτι αντίστοιχο το οποίο δεν έχω χρησιμοποιήσει. Που το Kodi νομίζω έχει και αθλητικά, αν είστε αυτοί που γουστάρετε αθλητικά. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Περιμένω να μου πείτε κάτω στα σχόλια ποιες συνδρομές εσείς πληρώνετε και ποιο είναι το ποσό που δίνετε εσείς τον μήνα, να τα βάλουμε κάτω και να κλαίμε τη μοίρα μας όλοι μαζί. Θα σχολιάσουμε, να κάνουμε μια όμορφη συζήτηση και γενικότερα θα περάσουμε όμορφα και στα σχόλια. Οπότε
σπάστε το κάτω στα σχόλια. Επίσης, δεν ξεχνάς να πας κάτω στην περιγραφή να τσεκάρεις όλα τα link τα οποία χρειάζεσαι. Θα πάει και ο Μελούκος να τα κοιτάξει. Instagram και dimigeo.gr για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone, αλλά και όχι μόνο. Και φυσικά τα giveaway που θα γίνουν μέσα στην άλλη εβδομάδα, τα οποία θα γίνει ένας χαμός και έρχονται πολλά giveaway για τη διάρκεια του χρόνου. Οπότε μένεις συντονισμένος και συντονισμένη για να δεις πώς θα πάει. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά. Μελούκο! Θα σε φάω ζωντανό! Δεν πήγα στο στούντιο να κάνω βίντεο γιατί έχει άπειρη ζέστη και δεν έχω air condition. Οπότε μέχρι να έρθει η εγκατάσταση του air condition στο στούντιο, μάλλον θα κάνω βίντεο Κυριακή στο σπίτι. Αν και έχω πολλά γυρίσματα να κάνω και πρέπει να πάω στο στούντιο, αλλά γίνομαι μουσκε, μ' αρεστάζω. Οπότε εδώ κάνετε το air condition, άρατος, μονταζάκι άρατος και όλα καλά. Μακριά από τη ζέστη, πεθαίνουμε.